Μάθημα 1. Μαγειρεύουμε μαζί. Μπέικον, ζυμαρικά και τυρί ακούγονται εφικτά. Πώς μαγειρεύετε το μπέικον? Συνήθως προτιμώ να το ψήνω στο φούρνο. Βγαίνει τραγανό και ομοιόμορφα ψημένο. Αυτή είναι μια εξαιρετική μέθοδος. Απελευθερώνει επίσης την εστία για άλλα συστατικά. Ακριβώς. Όσο ψήνεται το μπέικον, μπορώ να ετοιμάσω τη σάλτσα για τα ζυμαρικά και το τυρί. Τι είδους τυρί σας αρέσει να χρησιμοποιείτε για αυτό το πιάτο? Λατρεύω έναν συνδυασμό τσένταρ και μοτσαρέλας. Προσθέτει υπέροχη γεύση και κρεμώδη υφή. Ακούγεται νόστιμο. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο νόστιμο θα είναι. Ναι, και είναι ένα γρήγορο γεύμα για προετοιμασία, ιδανικό για μια πολύ άσχολη βραδιά. Ας το μαγειρέψουμε κάποια στιγμή. Θέλω να μάθω το μυστικό σου για να το κάνεις ξεχωριστό. Μάθημα 2. Συναισθηματικά ηλιοβασιλέματα. Είναι απίστευτο πως μια απλή ανατολή ηλιοβασίλεμα μπορεί να προκαλέσει τόσο βαθιά συναισθήματα. Απολύτως. Αυτές οι στιγμές στη φύση μπορούν να μας κάνουν να νιώθουμε τόσο συνδεδεμένοι και ζωντανοί. Ναι, τα χρώματα και ο τρόπος που αλλάζει το φως μπορεί να κόβουν την ανάσα. Είναι σαν να σταματάει ο κόσμος για μια στιγμή, επιτρέποντάς μας να αναλογιστούμε και να εκτιμήσουμε. Συχνά βρίσκομαι χαμένος στις σκέψεις μου ενώ βλέπω τον ουρανό να μεταμορφώνεται. Κι εγώ. Είναι η τέλεια στιγμή να σκεφτούμε τα όνειρα και τις φιλοδοξίες μας. Η φύση έχει έναν τρόπο να μας γιώνει και να μας υπενθυμίζει την ομορφιά της ζωής. Ακριβώς. Ας προσπαθήσουμε να παρακολουθήσουμε περισσότερες ανατολές και ηλιοβασιλέματα μαζί. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Αυτές οι στιγμές προορίζονται για να τις μοιράζεστε και να τις αγαπάτε. Μάθημα 3. Επιλογές ταξιδιού. Θα μπορούσατε να σκεφτείτε να πάρετε το τρένο. Είναι ένας γραφικός τρόπος να ταξιδέψεις. Είναι όμως πιο γρήγορο από το λεωφορείο, θέλω να μεγιστοποιήσω το χρόνο μου. Γενικά, τα τρένα μπορεί να είναι πιο γρήγορα, ειδικά αν έχουν λιγότερες στάσεις στη διαδρομή. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Εκτιμώ επίσης την άνεση του ταξιδιού με τρένο. Ναι, μπορείτε να μετακινηθείτε πιο ελεύθερα και να απολαύσετε τη βόλτα. Επιπλέον, υπάρχει κάτι νοσταλγικό στα ταξίδια με τρένο που αγαπώ πραγματικά. Ακριβώς. Συχνά επιτρέπουν την όμορφη θέα που μπορεί να χάσετε σε ένα λεωφορείο. Ας ελέγξουμε τα χρονοδιαγράμματα και ας δούμε ποια επιλογή ταιριάζει καλύτερα στα σχέδια μας. Σαν σχέδιο ακούγεται. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που μας βγάλει αυτό το ταξίδι. Μάθημα 4. Μαθήματα οδήγησης. Τα μαθήματα είναι πολύ καλά. Η Amy μαθαίνει να οδηγεί και είναι πολύτιμη δεξιότητα. Απολύτως. Η απόκτηση άδειας οδήγησης ανοίγει τόσες πολλές ευκαιρίες για ανεξαρτησία. Ναι, και της δίνει την ελευθερία να εξερευνήσει νέα μέρη με τους δικούς της όρους. Θυμάμαι πόσο νευρικός ήμουν στα μαθήματα οδήγησης, αλλά άξιζε τον κόπο. Αυτό είναι κοινό. Χρειάζεται εξάσκηση για να χτιστεί η εμπιστοσύνη πίσω από το τιμόνι. Μόλις πάρει την άδειά της, θα νιώσει μια μεγάλη αίσθηση ολοκλήρωσης. Οριστικά. Είναι ένα ορόσημο που πολλοί άνθρωποι αγαπούν. Ας τη στηρίξουμε σε αυτό το ταξίδι. Η ενθάρρυνση κάνει τη διαφορά. Συμφωνώ. Να γιορτάσει την επιτυχία της όταν τελικά πάρει την άδεια της. Μάθημα 5. Έλεγχος καρδιάς. Άκουσε την καρδιά μου και ήταν μια εμπειρία. Ποτέ δεν πίστευα ότι θα ένιωθα τόσο προσωπικό. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Τι είπε αφού άκουσε τους τύπους της καρδιάς σου? Με έκανε να βήχω για να έχω καλύτερο ήχο, κάτι που ήταν απροσδόκητο αλλά και διασκεδαστικό. Είναι ενδιαφέρον πως οι γιατροί έχουν τόσο μοναδικές μεθόδους για να εξασφαλίσουν ότι όλα λειτουργούν καλά. Ναι, μου έκανε επίσης κάποιες ερωτήσεις σχετικά με τον τρόπο ζωής μου και τυχόν συμπτώματα που μπορεί να ένιωθα.
Αυτές οι ερωτήσεις είναι σημαντικές, καθώς τον βοηθούν να κατανοήσει καλύτερα τη γενική μου υγεία. Ακριβώς. Είναι εκπληκτικό πόση διορατικότητα μπορεί να αποκτήσει κάποιος ακούγοντας απλά την καρδιά. Υπογραμμίζει πραγματικά τη σημασία των τακτικών ελέγχων για τη διατήρηση της καλής υγείας. Έφυγα νιώθοντας καθησυχασμός και μεγαλύτερη επίγνωση της σημασίας του να ακούω το σώμα μου. Μάθημα 6. Οικογενειακοί δεσμοί. Όταν πρόκειται για οικογένεια, ένας γιος αξίζει τόσο πολύ για τη μητέρα του ή ένας πατέρας για το γιο του. Είναι μια βαθιά σύνδεση. Απολύτως. Αυτές οι σχέσεις διαμορφώνουν αυτό που είμαστε και επηρεάζουν τη ζωή μας με αμέτρητους τρόπους. Πρέπει να αποφασίσετε πότε δοκιμάζετε η συνείδηση ενός άνδρα. Μπορεί να αποκαλύψει πολλά για το χαρακτήρα του. Ναι, τα ηθικά διλήμματα συχνά αναδεικνύουν το καλύτερο ή το χειρότερο στους ανθρώπους, έτσι δεν είναι? Το κάνουν. Είναι το πώς ανταποκρινόμαστε στις προκλήσεις που μας καθορίζουν πραγματικά. Και αυτές οι εμπειρίες μπορούν να ενισχύσουν τους οικογενειακούς δεσμούς, διδάσκοντάς μας πολύτιμα μαθήματα στην πορεία. Ακριβώς. Μέσα από τα σκαμπανεβάσματα, η υποστήριξη της οικογένειας μπορεί να είναι απίστευτα ισχυρή. Πιστεύω ότι η καλλιέργεια αυτών των σχέσεων είναι απαραίτητη για τη συναισθηματική μας ευεξία. Καλά τα είπες. Είναι σημαντικό να αγαπάμε και να επενδύουμε στις οικογενειακές μας σχέσεις. Μάθημα 7. Άφιξη στο Παρίσι. Ήταν πολύ απογοητευτικό αυτό που συνέβη όταν έφτασα στο Παρίσι. Όλα έμοιαζαν να πηγαίνουν στραβά αμέσως. Αυτό ακούγεται αγχωτικό. Τι ακριβώς συνέβη που έκανε την άφιξή σας τόσο χαοτική? Οι αποσκευές μου χάθηκαν και δεν είχα ιδέα πώς να πλοηγηθώ στο αεροδρόμιο χωρίς αυτό. Όχι. Αυτό πρέπει να ήταν συντριπτικό, ειδικά σε μια νέα πόλη. Ναι, ένιωσα αποπροσανατολισμένος και ανήσυχος, αλλά προσπάθησα να παραμείνω ήρεμος και να καταλάβω τα πράγματα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στάση. Το να παραμένεις θετικός σε δύσκολες καταστάσεις μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Τελικά, κατάφερα να λάβω βοήθεια από το προσωπικό του αεροδρομίου, κάτι που μου κάλυψε τις ανησυχίες. Είναι καλό να ακούτε ότι βρήκατε βοήθεια. Οι άνθρωποι μπορούν να είναι απίστευτα χρήσιμοι όταν ρωτάτε. Οριστικά. Μόλις έφτασα στο ξενοδοχείο μου, άρχισα να χαλαρώνω και να απολαμβάνω την όμορφη πόλη. Μάθημα 8. Συνδέσεις κοινότητας. Εντός της κοινότητας, θεώρησε ότι είναι απαραίτητο να παραμείνει συνδεδεμένος. Είναι εξίσου σημαντικό σήμερα. Απολύτως. Η οικοδόμηση ισχυρών σχέσεων βοηθά όλους να αισθάνονται ότι τους υποστηρίζουν και τους εκτιμούν. Όταν απομονωνόμαστε, χάνουμε τον πλούτο της κοινοτικής ζωής. Ναι, η συμμετοχή στις γειτονιές μας μπορεί να οδηγήσει σε υπέροχες φιλίες και ευκαιρίες. Είναι επίσης ευεργετικό για την ψυχική μας ευεξία. Οι κοινωνικές σχέσεις είναι ζωτικής σημασίας για την ευτυχία. Ακριβώς. Η ενασχόληση με τους άλλους μπορεί να δημιουργήσει την αίσθηση του ανήκειν και του σκοπού. Πιστεύω ότι πρέπει να συμμετέχουμε σε τοπικές εκδηλώσεις για να ενισχύσουμε ακόμη περισσότερο αυτούς τους δεσμούς. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ας αναζητήσουμε κοινοτικές συγκεντρώσεις όπου μπορούμε να γνωρίσουμε νέα άτομα. Ναι. Είναι καιρός να αγκαλιάσουμε τη σημασία της κοινότητας στη ζωή μας. Μάθημα 9. Ανησυχίες για τα χρήματα. Γεια. Ανησυχείτε ποτέ για τα χρήματα? Ναι, είναι μια κοινή ανησυχία για πολλούς ανθρώπους, ειδικά με την αύξηση του κόστους παντού. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η διαχείριση των οικονομικών μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη μερικές φορές. Πραγματικά μπορεί. Συχνά βρίσκω τον εαυτό μου να κάνει προϋπολογισμό για να βεβαιωθεί ότι θα παραμείνω σε καλό δρόμο. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η διατήρηση ενός προϋπολογισμού μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε περισσότερο τον έλεγχο. Προσπαθώ να εξοικονομώ λίγα χρήματα κάθε μήνα για έκτακτες ανάγκες, για κάθε περίπτωση.
Αυτή είναι μια σοφή στρατηγική. Έχοντας ένα δίχτυ ασφαλείας μπορεί να προσφέρει ηρεμία. Ναι, και είναι επίσης σημαντικό να βρίσκεις τρόπους να απολαμβάνεις τη ζωή χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Συμφωνώ. Η εξισορρόπηση της αποταμίευσης με τις δαπάνες μπορεί να είναι δύσκολη, αλλά είναι απαραίτητη. Μάθημα 10. Αντίθετα. Το αντίθετο του μαύρου είναι το άσπρο, και το αντίθετο του χαρούμενου είναι λυπηρό. Είναι συναρπαστικό πως οι αντιθέσεις καθορίζουν την κατανόησή μας. Απολύτως. Είναι ενδιαφέρον πως τα αντίθετα μπορούν να ενισχύσουν την αντίληψή μας για τα συναισθήματα και τα χρώματα. Αν βρίσκομαι στην απέναντι πλευρά του δωματίου, δίνει μια διαφορετική οπτική για το τι συμβαίνει. Ναι, η απόσταση μπορεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τις καταστάσεις, τόσο κυριολεκτικά όσο και μεταφορικά. Είναι μια υπενθύμηση ότι το πλαίσιο είναι ζωτικής σημασίας για την κατανόηση των εμπειριών μας. Ακριβώς. Συχνά χρειάζεται να εξετάσουμε διαφορετικές απόψεις για να αποκτήσουμε μια πληρέστερη εικόνα. Μου αρέσει το πως η εξερεύνηση των αντιθέσεων μπορεί να οδηγήσει σε βαθύτερες συζητήσεις για τη ζωή. Και εγώ. Ανοίγει την πόρτα για κατανόηση και ενσυναίσθηση προς τους άλλους. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτές τις ιδέες. Είναι διαφωτιστικό να εξερευνούμε τέτοια θέματα μαζί. Μάθημα 11. Μέθοδοι marketing. Όσον αφορά τις μεθόδους marketing, θα εξακολουθήσουμε να χρησιμοποιούμε ορισμένες παραδοσιακές προσεγγίσεις, αλλά το ψηφιακό θα είναι το επίκεντρό μας. Αυτό είναι λογικό. Το ψηφιακό marketing προσφέρει τόσες πολλές ευκαιρίες για να προσεγγίσετε ένα ευρύτερο κοινό. Ακριβώς. Οι διαδικτυακές πλατφόρμες επιτρέπουν στοχευμένες καμπάνιες που μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματικές. Και η ικανότητα ανάλυσης δεδομένων βοηθά στη βελτίωση των στρατηγικών μας για καλύτερα αποτελέσματα. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως η τεχνολογία έχει μεταμορφώσει το τοπίο του marketing. Πιστεύω ότι η προσαρμογή σε αυτές τις αλλαγές είναι απαραίτητη για να παραμείνετε σχετικοί στον κλάδο. Απολύτως. Πρέπει να μαθαίνουμε και να εξελίσσουμε συνεχώς τις μεθόδους μας. Ας εξερευνήσουμε τις τελευταίες τάσεις και ας δούμε πώς μπορούμε να τις εφαρμόσουμε στη στρατηγική μας. Φοβερή ιδέα. Το να παραμείνουμε μπροστά από την καμπύλη θα ωφελήσει σημαντικά τις προσπάθειές μας. Μάθημα 12. Επιβράβευση προκλήσεις. Ακούγεται προκλητικό. Αλλά μπορεί να ανταμείβει και να ανοίγει τα μάτια ταυτόχρονα. Απολύτως. Η αποδοχή των προκλήσεων μπορεί να οδηγήσει σε προσωπική ανάπτυξη και νέες εμπειρίες. Πιστεύω ότι βγαίνοντας από τις ζώνες άνεσής μας ανακαλύπτουμε πραγματικά τις δυνατότητές μας. Ναι. Το να αντιμετωπίζουμε δυσκολίες συχνά μας διδάσκει ανθεκτικότητα και προσαρμοστικότητα. Είναι ενδιαφέρον πως οι προκλήσεις μπορούν να αποκαλύψουν δυνάμεις που δεν γνωρίζαμε ότι είχαμε. Ακριβώς. Αυτές οι στιγμές ξεπερνώντας τα εμπόδια μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητικές. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να ανταποκριθεί στις νέες προκλήσεις καθώς έρχονται. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε ο ένας τον άλλον στα σκαμπανεβάσματα. Ανυπομονώ για τις περιπέτειες που μας περιμένουν. Μάθημα 13. Εκμάθηση αγγλικών. Έχετε ακούσει για το πρόγραμμα που προσφέρει 12 ώρες εξάσκησης αγγλικής ακρόασης ενώ κοιμάστε? Ναι. Έχω διαβάσει ότι έχει σχεδιαστεί για να βοηθά τους μαθητές να απορροφούν τη γλώσσα υποσυνείδητα. Ακούγεται συναρπαστικό. Φανταστείτε να ξυπνάτε με βελτιωμένες αγγλικές δεξιότητες χωρίς καν να προσπαθείτε. Ακριβώς. Το να ακούτε ενώ κοιμάστε θα μπορούσε να είναι ένας διασκεδαστικός και αποτελεσματικός τρόπος για να βελτιώσετε τη μάθηση. Αναρωτιέμαι πόσο καλά λειτουργεί. Θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε τα αποτελέσματα. Ναι. Ο συνδυασμός της παθητικής μάθησης με την ενεργητική μελέτη θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα ισχυρό αποτέλεσμα. Ας το δοκιμάσουμε και ας δούμε πώς επηρεάζει τις γλωσσικές μας δεξιότητες με την πάροδο του χρόνου.
Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό. Θα μπορούσε να αλλάξει το παιχνίδι για το ταξίδι εκμάθησης των Αγγλικών. Οριστικά. Για να ανεβάσουμε μαζί τις γλωσσικές μας δεξιότητες στο επόμενο επίπεδο. Μάθημα 14. Υπαίθριες περιπέτειες. Λατρεύω την αίσθηση του ανέμου στα μαλλιά μου όταν είμαι σε εξωτερικό χώρο. Είναι αναζωογονητικό. Απολύτως. Το να βρίσκεστε έξω μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητικό, ειδικά σε μια ηλιόλουστη μέρα. Ναι, η φύση έχει έναν τρόπο να ανεβάζει το πνεύμα μας και να μας δίνει ενέργεια. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει κάτι μαγικό στη σύνδεση με την ύπαιθρο. Είτε πρόκειται για πεζοπορία, για ποδηλασία ή απλά για περπάτημα στο πάρκο, όλα είναι υπέροχα. Ακριβώς. Κάθε υπαίθρια δραστηριότητα φέρνει τη δική της αίσθηση περιπέτειας και χαράς. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα για να εξερευνήσουμε μαζί ένα νέο μονοπάτι. Θα ήταν μια συναρπαστική εμπειρία. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να νιώσω αυτή τη βιασύνη καθαρού αέρα και ελευθερίας. Εδώ είναι πολλές άλλες υπαίθριες περιπέτειες γεμάτες γέλιο και εξερεύνηση. Μάθημα 15. Γευστικές συνεισφορές. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις γεύσεις που μπορούμε να δημιουργήσουμε με τη συνεισφορά όλων. Απολύτως. Κάθε άτομο φέρνει κάτι μοναδικό στο τραπέζι που ενισχύει τη συνολική εμπειρία. Πόσοι άνθρωποι έρχονται, παρεμπιπτόντως, όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Πιστεύω ότι έχουμε περίπου 10 επιβεβαιωμένα, και θα πρέπει να είναι μια φανταστική συγκέντρωση. Αυτό ακούγεται τέλειο. Με τόσες πολλές διαφορετικές γεύσεις, θα έχουμε μια υπέροχη ποικιλία από πιάτα. Ναι, μου αρέσει το πως η κοινή χρήση φαγητού μπορεί να δημιουργήσει συνδέσεις και να πυροδοτήσει συζητήσεις. Ακριβώς. Είναι ένας όμορφος τρόπος να γιορτάσετε την κοινότητα και τη φιλία μέσα από γεύσεις. Ανυπομονώ να δω τι αποφασίζουν να φέρουν όλοι. Θα είναι μια ευχάριστη έκπληξη. Ας φροντίσουμε να συντονιστούμε για να μην καταλήξουμε με πάρα πολλά παρόμοια πιάτα. Μάθημα 16. Προτιμήσεις αγοράς. Τι γίνεται με τις προτιμήσεις της αγοράς στόχου μας? Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να τα κατανοήσουμε πλήρως. Σίγουρα προτιμούν φιλικές προς το περιβάλλον και προσιτές επιλογές. Έχει γίνει μια σημαντική τάση. Ναι, η βιωσιμότητα είναι το κλειδί για πολλούς καταναλωτές σήμερα. Θέλουν να αισθάνονται καλά με τις αγορές τους. Απολύτως. Οι άνθρωποι συνειδητοποιούν περισσότερο τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις των επιλογών τους. Είναι υπέροχο να βλέπουμε μια τέτοια στροφή προς την υπεύθυνη αγορά. Ευθυγραμμίζεται με τις αξίες μας. Ακριβώς. Θα πρέπει να επικεντρωθούμε σε ποιοτικά υλικά που είναι ταυτόχρονα οικονομικά και φιλικά προς το περιβάλλον. Ας σκεφτούμε μερικές ιδέες που ανταποκρίνονται σε αυτές τις προτιμήσεις διατηρώντας τα πρότυπά μας. Νομίζω ότι αυτό θα μας ξεχωρίσει στην αγορά και θα προσελκύσει μια πιστή βάση πελατών. Ναι, η δημιουργία προϊόντων που συνάδουν με τις αξίες τους μπορεί να οδηγήσει σε μακροπρόθεσμη επιτυχία. Μάθημα 17. Βιωτικό επίπεδο. Είναι συναρπαστικό να συζητάμε πως το βιωτικό επίπεδο στην Αγγλία έχει βελτιωθεί από το 1800. Πράγματι. Οι εξελίξεις στην τεχνολογία και την υγειονομική περίθαλψη έχουν σημαντικό αντίκτυπο. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως έχει αλλάξει η καθημερινή ζωή των ανθρώπων με τους αιώνες. Στα σίγουρα. Ο παππούς του Σνόου δεν πήγε μακριά στο σχολείο, αλλά εργάστηκε σκληρά για να εξασφαλίσει την οικογένειά του. Αυτό είναι αλήθεια. Η εκπαίδευση δεν ήταν τόσο προσιτή τότε, και πολλοί βασίζονταν σε πρακτικές δεξιότητες. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πόσο μακριά έχει προχωρήσει η κοινωνία όσον αφορά τις ευκαιρίες εκπαίδευσης. Απολύτως.
Πρόσβαση στην εκπαίδευση άνοιξε τις πόρτες για πολλούς που προηγουμένως είχαν περιορισμένες επιλογές. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της συνεχούς βελτίωσης και της προσπάθειας για πρόοδο. Ναι, και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως οι μελλοντικές γενιές θα συνεχίσουν να χτίζουν πάνω σε αυτό το θεμέλιο. Μάθημα 18. Επιμονή στους στόχους. Νομίζω ότι είναι πιο εύκολο να τηρείς μια ρουτίνα όταν έχεις συγκεκριμένους στόχους στο μυαλό. Οριστικά. Το να έχεις ξεκάθαρους στόχους κάνει το ταξίδι να φαίνεται πιο εφικτό. Πρέπει να το δοκιμάσω. Ίσως ο καθορισμός μικρότερων ορόσημων θα με βοηθούσε να παραμένω συγκεντρωμένος. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η κατάρρευση των πραγμάτων μπορεί να κάνει τη διαδικασία λιγότερο συντριπτική. Πόσος χρόνος χρειάζεται συνήθως για να δούμε πρόοδο με τέτοιου είδους στόχους? Μπορεί να ποικίλει, αλλά η συνέπεια είναι το κλειδί. Ακόμη και μικρές αλλαγές μπορούν να οδηγήσουν σε σημαντικά αποτελέσματα με την πάροδο του χρόνου. Αυτό είναι λογικό. Θα προσπαθήσω να είμαι υπομονετικός και να πανηγυρίσω μικρές νίκες στην πορεία. Ναι, το να εκτιμάς το ταξίδι είναι εξίσου σημαντικό με το να φτάσεις στον προορισμό. Αισθάνομαι μεγαλύτερο κίνητρο μόνο που μιλάω γι' αυτό. Ήρθε η ώρα να αναλάβουμε δράση. Μάθημα 19. Προσβασιμότητα στη ζωή. Είναι μια συναρπαστική στιγμή για να είσαι ζωντανός, ειδικά καθώς τα πράγματα γίνονται πιο προσιτά. Απολύτως. Η πρόοδος στη τεχνολογία και η ευαισθητοποίηση κάνουν τη ζωή πιο εύκολη για πολλούς. Ναι, από τη μεταφορά στην εκπαίδευση, υπάρχουν τόσες πολλές βελτιώσεις που συμβαίνουν. Είναι υπέροχο να βλέπεις πως η συμπερίληψη γίνεται προτεραιότητα στην κοινωνία. Ακριβώς. Όλοι αξίζουν ίσες ευκαιρίες και προχωράμε προς αυτόν τον στόχο. Μου αρέσει ο τρόπος με τον οποίο οι κοινοτικές πρωτοβουλίες παίζουν επίσης ρόλο σε αυτόν τον μετασχηματισμό. Ναι, οι προσπάθειες της βάσης μπορούν να πυροδοτήσουν σημαντικές αλλαγές και να εμπνεύσουν άλλους να συμμετάσχουν. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε αυτά τα κινήματα. Είναι ζωτική σημασίας για ένα καλύτερο μέλλον. Συμφωνώ απόλυτα. Μαζί, μπορούμε να συμβάλλουμε σε έναν κόσμο πιο προσιτό και χωρίς αποκλεισμούς. Μάθημα 20. Υλικά τάξης. Ορισμένες τάξεις μπορεί να απαιτούν συγκεκριμένα υλικά, αλλά οι περισσότερες χρειάζονται απλώς βασικές προμήθειες. Αυτό είναι αλήθεια. Η κατοχή των βασικών στοιχείων μπορεί να κάνει τη διαφορά στη μαθησιακή εμπειρία ενός μαθητή. Ναι, πράγματα όπως σημειωματάρια, στυλό και σχολικά βιβλία είναι θεμελιώδη για κάθε τάξη. Και είναι σημαντικό να διασφαλιστεί ότι κάθε μαθητής έχει πρόσβαση σε αυτά τα βασικά στοιχεία. Ακριβώς. Τα σχολεία πρέπει να παρέχουν υποστήριξη σε όσους έχουν ανάγκη για να δημιουργήσουν ένα ισότιμο περιβάλλον μάθησης. Μου αρέσει το πως τα κοινοτικά προγράμματα συχνά παρεμβαίνουν για να βοηθήσουν τους μαθητές να εφοδιάσουν με αυτό που χρειάζονται. Ναι, είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πως συγκεντρώνονται οι άνθρωποι για να υποστηρίξουν την εκπαίδευση. Ας σκεφτούμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να συνεισφέρουμε σε αυτές τις προσπάθειες στην κοινότητά μας. Είμαι επί του σκάφους. Κάθε λίγο βοηθά στο να γίνει η εκπαίδευση πιο προσιτή για όλους. Μάθημα 21. Συναρπαστικά θέματα. Ναι, το βρήκα αρκετά ενδιαφέρον. Υπάρχουν τόσα πολλά να συζητηθούν για αυτό το θέμα. Ποιες είναι οι σκέψεις σας για το θέμα? Θα ήθελα να ακούσω την άποψή σας. Νομίζω ότι αναδεικνύει ορισμένα κρίσιμα ζητήματα που χρειάζονται περισσότερη προσοχή στην κοινωνία μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να συμμετέχετε σε συζητήσεις που μπορούν να οδηγήσουν σε θετικές αλλαγές. Συμφωνώ. Η ευαισθητοποίηση σε αυτά τα θέματα μπορεί να εμπνεύσει άλλους να αναλάβουν δράση. Ναι, και μπορεί να ανοίξει το δρόμο για καινοτόμες λύσεις σε πολύπλοκα προβλήματα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το εξερευνήσω περαιτέρω και θα δω πώς μπορούμε να συμβάλλουμε στη συζήτηση. Ας διατηρήσουμε την ορμή. Η ανταλλαγή ιδεών είναι το κλειδί για την πρόοδο.
Μαζί, μπορούμε να πυροδοτήσουμε ουσιαστικές συζητήσεις που έχουν απήχηση στο κοινό μας. Μάθημα 22. Η ομορφιά της φύσης. Τα άγρια ζώα δεν είναι συνήθως κατάλληλα για εκτροφή. Ωστόσο, είναι ιδανικά μέρη για να περάσετε καλοκαιρινές διακοπές. Αυτό είναι αλήθεια. Τα φυσικά καταφύγια και τα πάρκα άγριας ζωής μπορούν να προσφέρουν εμπειρίες που κόβουν την ανάσα. Ναι, το να είσαι περιτριγυρισμένος από τη φύση προσφέρει μια αναζωογονητική απόδραση από την καθημερινή ζωή. Είναι εκπληκτικό πως τα άγρια ζώα συμβάλλουν στην ομορφιά των φυσικών ενδιαιτημάτων τους. Απολύτως. Η παρατήρησή τους στο περιβάλλον τους μπορεί να είναι συναρπαστική και εκπαιδευτική. Μου αρέσει η ιδέα να περνάω χρόνο σε εξωτερικούς χώρους, να συνδέομαι με τη φύση και να μαθαίνω για την άγρια ζωή. Είναι ένας υπέροχος τρόπος να εκτιμήσετε τα οικοσυστήματα που υποστηρίζουν αυτά τα ζώα. Επιπλέον, ενθαρρύνει τις προσπάθειες διατήρησης για την προστασία αυτών των όμορφων τόπων. Ναι, ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι σε ένα καταφύγιο άγριας ζωής. Θα ήταν μια ξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 23. Εξερευνώντας την Ευρώπη. Σκέφτομαι να ταξιδέψω στην Ευρώπη. Υπάρχει τόση πολλή ιστορία για εξερεύνηση. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Η Ευρώπη είναι πλούσια σε πολιτισμό και ιστορικά ορόσημα. Πάντα ήθελα να δω μέρη όπως το Κολοσσέο και τον πύργο του Άιφελ. Αυτά είναι εμβληματικά. Κάθε πόλη έχει τη δική της μοναδική ιστορία να διηγηθεί μέσω της αρχιτεκτονικής της. Ακριβώς. Θα ήταν καταπληκτικό να περπατήσετε στους αρχαίους δρόμους και να νιώσετε την ιστορία τους. Επιπλέον, το φαγητό και τα τοπικά έθιμα κάνουν κάθε προορισμό ακόμα πιο ξεχωριστό. Συμφωνώ. Η εμπειρία διαφορετικών πολιτισμών μπορεί να είναι τόσο εμπλουτιστική και εντυπωσιακή. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε τις λεπτομέρειες. Μπορώ να βοηθήσω με την έρευνα αν θέλετε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ξέχαστη διαδρομή. Μάθημα 24. Άνετες επιλογές. Όταν σκέφτεστε τι να αγοράσετε, είναι σημαντικό να εστιάσετε στην άνεση πριν τα αγοράσετε. Οριστικά. Η άνεση είναι πολύ σημαντική, ειδικά για καθημερινά αντικείμενα. Ναι, είτε πρόκειται για ρούχα, έπιπλα ή ακόμα και τεχνολογία, η άνεση μπορεί να βελτιώσει τη ζωή μας. Συμφωνώ. Μερικές φορές, είναι εύκολο να αγνοήσετε την άνεση για χάρη του στυλ. Ακριβώς. Η έβρεση μιας ισορροπίας μεταξύ αισθητικής και άνεσης είναι το κλειδί. Ας κάνουμε μια λίστα με πράγματα που χρειαζόμαστε, διατηρώντας την άνεση ως προτεραιότητά μας. Αυτό ακούγεται σαν ένα έξυπνο σχέδιο. Θέλω να διασφαλίσω ότι οι επιλογές μου είναι πρακτικές και ευχάριστες. Ναι, η επένδυση στην άνεση μπορεί να οδηγήσει σε πιο χαρούμενες καθημερινές εμπειρίες. Μαζί, μπορούμε να πάρουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις που ανταποκρίνονται πραγματικά στις ανάγκες μας. Μάθημα 25. Ταπεινοφροσύνη έναντι αλαζονίας. Είναι σημαντικό να προσεγγίζω τη ζωή με πνεύμα ταπεινοφροσύνης αντί της αλαζονίας που μου αποδίδεται τόσο συχνά. Συμφωνώ απόλυτα. Η ταπεινοφροσύνη μας επιτρέπει να συνδεόμαστε με τους άλλους σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Ακριβώς. Όταν είμαστε ταπεινοί, είμαστε πιο ανοιχτοί στη μάθηση και την ανάπτυξη από τις εμπειρίες μας. Ναι, και βοηθά στη δημιουργία γνήσιων σχέσεων που βασίζονται στο σεβασμό και την κατανόηση. Νομίζω ότι πολλοί άνθρωποι μπερδεύουν την αυτοπεποίθηση με την αλαζονία, αλλά είναι αρκετά διαφορετική. Αυτό είναι αλήθεια. Η εμπιστοσύνη μπορεί να εμπνεύσει, ενώ η αλαζονία τείνει να αποξενώνει τους άλλους. Το παν είναι να βρούμε αυτή την ισορροπία όπου μπορούμε να είμαστε περήφανοι για τον εαυτό μας χωρίς να καυχιόμαστε. Απολύτως. Η αγκαλιά της ταπεινότητας μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο γεμάτη και ουσιαστική ζωή.
Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να ασκούμε ταπεινότητα στις καθημερινές μας συναναστροφές. Μάθημα 26. Ενυδάτωση για πεζοπορία. Το νερό για τις πεζοπορίες είναι τέλειο. Ανυπομονώ πραγματικά να μείνω ενυδατωμένος στην περιπέτειά μας. Απολύτως. Η σωστή ενυδάτωση είναι το κλειδί για να απολαύσετε οποιαδήποτε υπαίθρια δραστηριότητα. Συμφωνώ. Όταν έχουμε αρκετό νερό, αυξάνει τα επίπεδα ενεργειάς μας και μας κρατά ανανεωμένους. Ναι, και μπορεί επίσης να αποτρέψει την κούραση και να μας βοηθήσει να διατηρήσουμε την εστίαση στο μονοπάτι. Έχετε συσκευάσει ακόμα τα μπουκάλια νερού σας? Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχουμε αρκετά. Έχω. Περιέλαβα επίσης μερικά δισκία ηλεκτρολιτών για να προσθέσουμε στο νερό μας για επιπλέον ενέργεια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα βοηθήσει να αναπληρώσουμε αυτά που χάνουμε κατά την πεζοπορία. Ακριβώς. Ανυπομονώ να εξερευνήσω το όμορφο τοπίο ενώ παραμένω ενυδατωμένος. Και εγώ. Θα είναι μια αξέχαστη εμπειρία στη φύση. Μάθημα 27. Ρουτίνα άσκησης. Πόσο συχνά ασκείστε κάθε εβδομάδα? Στοχεύω τουλάχιστον 5 μέρες την εβδομάδα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Προσπαθώ επίσης να παραμένω ενεργός, αλλά μερικές φορές παλεύω να διατηρήσω μια σταθερή ρουτίνα. Καταλαβαίνω. Μπορεί να είναι δύσκολο να βρεις χρόνο, ειδικά με ένα φορτωμένο πρόγραμμα. Ναι, αλλά έχω παρατηρήσει ότι όταν το βάζω ως προτεραιότητα, νιώθω πολύ καλύτερα συνολικά. Είναι τόσο αλήθεια. Η τακτική άσκηση ενισχύει σημαντικά τη διάθεσή μας και τα επίπεδα ενέργειας. Προσπάθησα να ενσωματώσω διαφορετικούς τύπους προπονήσεων για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η αναμειξή του μπορεί να αποτρέψει την πλήξη και να λειτουργήσει διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Απολύτως. Νομίζω ότι θα συμμετάσχω σε ένα νέο μάθημα γυμναστικής για να προσθέσω λίγη ποικιλία στη ρουτίνα μου. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική ιδέα. Ας παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον να τηρήσουμε τους στόχους μας για τη φυσική κατάσταση. Μάθημα 28. Απόδραση το Σαββατοκύριακο. Γεια σου. Σκεφτόμουν να κάνω ένα σύντομο ταξίδι αυτό το Σαββατοκύριακο. Κάμια πρόταση? Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Τι θα λέγατε να επισκεφτείτε μια κοντινή παραλία ή μονοπάτι πεζοπορίας? Και οι δύο επιλογές ακούγονται ελκυστικές. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο χρόνο έξω για να χαλαρώσω. Ναι. Ο καθαρός αέρας και το όμορφο τοπίο θα ήταν αναζωογονητικό μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Μου αρέσει επίσης η ιδέα να εξερευνήσω ένα νέο μέρος, ακόμα κι αν είναι μόνο για μια μέρα. Ακριβώς. Μερικές φορές μια γρήγορη απόδραση μπορεί να αναζωογονήσει τη διάθεσή μας. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες τοποθεσίες στο μυαλό σας που θα προτείνατε? Υπάρχει ένα υπέροχο εθνικό πάρκο όχι μακριά από εδώ που έχει εκπληκτική θέα και μονοπάτια. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ας δούμε τον καιρό και ας σχεδιάσουμε την περιπέτειά μας. Μάθημα 29. Περιπέτειες αγοράς. Οι τοπικές αγορές είναι καταπληκτικές, έτσι δεν είναι? Ναι, έχουν μια τόσο ζωντανή ατμόσφαιρα γεμάτη φρέσκα προϊόντα και μοναδικά προϊόντα. Μου αρέσει το πως κάθε αγορά έχει τον δικό της χαρακτήρα, αντικατοπτρίζοντας την τοπική κουλτούρα και την κοινότητα. Απολύτως. Είναι ένας φανταστικός τρόπος υποστήριξης των ντόπιων αγροτών και τεχνητών. Επιπλέον, η ποικιλία φαγητών και χειροτεχνιών που διατίθενται συνιστούν πάντα μια συναρπαστική εμπειρία. Ναι. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα υλικά και να δοκιμάζω διαφορετικές συνταγές. Έχετε πάει στην αγορά στο κέντρο της πόλης? Ακούω ότι έχει απίστευτους πολιτές. Έχω. Η επιλογή βιολογικών φρούτων και χειροποίητων προϊόντων είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη μαζί σύντομα. Θα ήθελα να το εξερευνήσω μαζί σας. Μάθημα 30. Υπαίθριες δραστηριότητες.
Ποιες άλλες δραστηριότητες κάνατε πρόσφατα? Λοιπόν, πήγα για πεζοπορία σε εκπληκτικά βουνά το περασμένο Σαββατοκύριακο και κόβει την ανάσα. Ακούγεται απίστευτο. Η θέα πρέπει να ήταν καταπληκτική από εκεί ψηλά. Πραγματικά ήταν. Στεκόμενος στην κορυφή, ένιωθα τόσο συνδεδεμένος με τη φύση. Μπορώ να φανταστώ. Η πεζοπορία είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καθαρίσετε το μυαλό σας και να απολαύσετε την ύπαιθρο. Ναι, και είναι επίσης ικανοποιητικό να προκαλώ τον εαυτό μου σωματικά. Έχετε ανακαλύψει κάποια αγαπημένα μονοπάτια πεζοπορίας που θα προτείνατε? Απολύτως. Υπάρχει ένα μονοπάτι που οδηγεί σε έναν όμορφο καταράκτη. Είναι κάτι που πρέπει να το δείτε. Θα ήθελα να το τσεκάρω. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι πεζοπορίας μαζί σύντομα. Μάθημα 31. Υγιεινή διατροφή. Η μείωση της πρόσληψης επεξεργασμένων τροφίμων είναι ένας μεγάλος στόχος. Απολύτως. Μαγειρεύω πιο συχνά γεύματα στο σπίτι για να επικεντρωθώ στα φρέσκα υλικά. Αυτό είναι φανταστικό. Το μαγείρεμα στο σπίτι σας επιτρέπει να ελέγχετε τι πηγαίνει στα γεύματά σας. Ναι, και είναι επίσης ένας διασκεδαστικός τρόπος να πειραματιστείτε με διαφορετικές γεύσεις και συνταγές. Συμφωνώ. Η προετοιμασία των δικών σας γευμάτων μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητική και πιο υγιεινή συνολικά. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εμπλέξετε την οικογένεια και τους φίλους σας στη διαδικασία μαγειρέματος. Οριστικά. Η κοινή χρήση γευμάτων μπορεί να δημιουργήσει υπέροχες αναμνήσεις και συνδέσεις. Νομίζω ότι θα πρέπει να έχουμε μια βραδιά μαγειρική σύντομα για να δοκιμάσουμε μερικές νέες συνταγές μαζί. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ας το σχεδιάσουμε και ας διασκεδάσουμε νόστιμα στην κουζίνα. Μάθημα 32. Η σημασία του ύπνου. Ο αρκετός ύπνος κάθε βράδυ είναι ζωτικής σημασίας για τη γενική υγεία, δεν νομίζετε? Καλό σημείο. Ο ύπνος μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τη διάθεσή μας, τα επίπεδα ενέργειας και την παραγωγικότητά μας. Ναι, όταν δίνουμε προτεραιότητα στον ύπνο, τείνουμε να νιώθουμε πιο συγκεντρωμένοι και σε εγρήγορση κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ακριβώς. Προσπαθώ να ορίσω ένα τακτικό πρόγραμμα ύπνου για να διασφαλίσω ότι ξεκουράζομαι ποιοτικά. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η συνέπεια μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη ρύθμιση του εσωτερικού ρολογιού του σώματός μας. Διαπίστωσα επίσης ότι η δημιουργία μιας χαλαρωτικής ρουτίνας πριν τον ύπνο με βοηθά να κοιμηθώ πιο γρήγορα. Απολύτως. Είναι σημαντικό να χαλαρώσουμε και να προετοιμάσουμε το μυαλό μας για ξεκούραση. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να διατηρήσουμε υγιείς συνήθειες ύπνου προχωρώντας. Ναι. Εδώ είναι καλύτερος ύπνος και γενική ευεξία. Μάθημα 33. Κράτηση δωματίου ξενοδοχείου. Πρέπει να τροποποιήσω την κράτηση δωματίου μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Φυσικά. Θα χαρώ να σας βοηθήσω με αυτό. Τι αλλαγές πρέπει να κάνετε? Θα ήθελα να αλλάξω την ημερομηνία check-in μου και ενδεχομένως να κάνω αναβάθμιση σε μεγαλύτερο δωμάτιο, εάν είναι διαθέσιμο. Κανένα πρόβλημα. Επιτρέψτε μου να ελέγξω τη διαθεσιμότητα για εσάς και να δω τι επιλογές έχουμε. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας στην πραγματοποίηση αυτής της προσαρμογής. Είναι χαρά μου. Θα διασφαλίσω ότι η νέα σας κράτηση ανταποκρίνεται απόλυτα στις ανάγκες σας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ για τη διαμονή μου, ειδικά με την αναβάθμιση. Θα επιβεβαιώσω τα πάντα σύντομα και θα σας στείλω τα ενημερωμένα στοιχεία μέσω email. Τέλειος. Είμαι ευγνώμων για την άμεση βοήθειά σας. Κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο εύκολο. Μάθημα 34. Εξερευνώντας διαδρομές λεωφορείων. Σύμφωνος. Ας μελετήσουμε λοιπόν τα δρομολόγια των λεωφορείων απόψε και ας σχεδιάσουμε το δρομολόγιο μας για το ταξίδι. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τις καλύτερες διαδρομές για να μεγιστοποιήσουμε το χρόνο μας. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι βλέπουμε όλα τα highlights χωρίς να χάνουμε χρόνο στη μεταφορά. Οριστικά.
Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων θα μας βοηθήσει να νιώθουμε πιο οργανωμένοι και λιγότερο αγχωμένοι κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μας. Ναι, και μπορούμε να βρούμε τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους για να πάτε από το ένα μέρος στο άλλο. Μου αρέσει το πώς μπορούμε να συνδυάσουμε τη διασκέδαση με τον έξυπνο προγραμματισμό. Κάνει την περιπέτεια ακόμα καλύτερη. Στα σίγουρα. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω τα πάντα και να αξιοποιήσω στο έπακρο την εμπειρία μας. Και εγώ. Ας ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε το ταξίδι μας απόψε. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό θα είναι ένα ξέχαστο ταξίδι.